τους ανήθικους και τους τεμπέληδες. Ακριβώς. Λέω να το γράψω τώρα αυτό. Ό,τι θες κάνω, δεν με νοιάζει. Μήπως ξέρω αν θα γράψεις τα υπόλοιπα, τα προηγούμενα. Δεν ξέρω. Εγώ μιλάω σαν να είμαστε φίλοι τώρα. Δεν με ενδιαφέρει αν μου είναι το φωνής ή όχι. Και τις περισσότερες ομιλίες μου έτσι τις κάνω. Θέλω να παραμιλάω. Εκτός αν το θέμα είναι, ας πούμε, δεν είναι και τόσο βαθύ. Άμα κάνω, ας πούμε, ομιλία, τα γλυκά που πρέπει να τρώμε και τι περιέχει η φασολάδα, δεν θα παραμιλάω. Θα ρωτάνε οι άνθρωποι η βιταμίνη ε που χρειάζεται και αυτό δεν είναι κάτι άλλο. Αλλά στα υπόλοιπα, μου αρέσει να παραμιλάω. Δηλαδή, να με εκλαμβάνουν οι άλλοι ως ένα κασετόφωνο ή ένας που μιλάει και τυχαία βρεθήκαμε εκεί εμείς που παραμιλάει. Αυτό. Έτσι βγαίνει πολύ ωραία συζήτηση. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Υπάρχουν άλλα τα διαλύματα που και εγώ θα πρέπει να σκεφτώ τι θα πω παρακάτω. Στην ουσία, όχι τόσο να σκεφτώ, γιατί τελευταία έχω καταλάβει ότι δεν σκέφτομαι. Απλώς έρχονται. Αυτό. Από τη ζωή που έχω κάνει. Και από αυτά που διάβασα. Και όλοι περνάνε από εκεί. Από τα γνωστά στάδια αυτά. Και έπειτα είναι και το πεζοδρόμιο. Αυτό. Τι σου έχει διδάξει το πεζοδρόμιο. Πολύ μεγάλο σχολείο. Γιατί δεν είναι, να το πω, δεν σε κατευθύνει κάπου. Βγαίνεις στο πεζοδρόμιο και είναι απλά. Όπου θες πηγαίνεις, δεξιά, αριστερά, πίσω, μπρος. Τι θα σου τύχει δεν ξέρεις. Βέβαια, όλα αυτά που λέμε τώρα, να πήραμε το εκπαιδευτικό σύστημα, χρειάζεται, δεν γίνεται αλλιώς. Δεν μπορεί ο κόσμος να ακολουθήσει κάτι άλλο. Πρέπει να μπει σε ένα καλούπι. Αυτό το λες με το γεγονός ότι προσπαθούν να μας βάλουν σε ένα καλούπι ή θα ρίξει πως ο σύγχρονος άνθρωπος δεν μπορεί να διδάξει. Γιατί στο λέω αυτό για να δεις όπου έρχομαι τέλος πάντων. Εδώ και ένα χρόνο, 1,5 παρακολουθώ ανθρώπους και στο YouTube και στα άλλα κανάλια διάφορα. Οι οποίοι έχουν πάρει μια ζωή λίγο και πολύ στη φύση, με φάρμες κτλ. Και αναρωτιέμαι, επειδή έχω θείο αγρότη και έχω θείους αγρότες και τα παιδιά τους θα πήγαιναν αναγκαστικά στο σχολείο, μπορεί να είναι 5-10 χιλιόμετρα μακριά, 15-20, κάθε μέρα ήταν ένας κόπος να τους πάνε, να πάνε τα ξεδέρφια μου από το σπίτι του χωριού πλέον στην Κομμόπολη, όποια ήταν αυτή. Η Μέρα είναι αυτή, η Γιάννη είναι αυτά. Δεν έχει σημασία. Και σκεφτόμουν, κάθε φορά που το έβλεπα αυτό, δεν είναι υπερβολικός κόπος και φόρτος για τους θείους μου να κάνω αυτή τη διαδρομή, να πληρώσω τα έξοδα, να πάνε τα παιδιά σε ένα σχολείο το οποίο στην ουσία δεν τους μαθαίνει πολλά. Ήταν λίγο ειρωνικό για μένα, διότι τα ξαδέρφια μου μάθανε στη φύση και προσπάθησαν να μπουν στο σύστημα. Είναι, ρε παιδί μου, το λέω αυτό για κλείνω, γι' αυτό και έρχομαι από αυτή την πλευρά να σε ρωτήσω. Είναι σαν το Matrix, να είσαι εκτός του Matrix και θες τελικά καλά να μπεις στο Matrix. Ενώ βλέπεις ανθρώπους να παλεύουν να βγουν από αυτό. Εσύ όμως είπες ότι Θεός μου είπατε ένα καλούπι. Θα ρίξεις πως, ας πούμε, χρειαζόμαστε καλύτερο καλούπι ή χρειαζόμαστε περισσότερη υπευθυνότητα σαν γονείς και σαν θείοι και σαν, ξέρεις, διδάσκουμε ένας τον άλλο. Ναι, κοίτα τώρα. Τώρα αναγκαστικά θα μας πάει λίγο βαθύτερα και αλλού η κουβέντα αυτή. Okay. Έρχεται ο άλλος συνάνθρωπος μέσα στη δυστυχία, σε παρακαλώ, λέει, θέλω να γίνω καλά. Είναι άρρωστος. Θέλω να γίνω καλά. Ή θέλω να γίνει καλά το παιδί μου. Ή θέλω να γίνω καλά. Πάει. Αυτός ζητάει ένα μικρό θαύμα. Ένα μικρό θαύμα. Έτσι θα το εξηγήσει αυτός. Ας πούμε ότι γινόταν θαύματα. Ας πούμε ότι εγώ μπορούσα να σηκώσω το χέρι, να κάνω μια αίσθηση και να γίνει αμέσως υγιέστατος. Ποιο είναι το αποτέλεσμα. Δηλαδή, τι κάνω εγώ τώρα.
δίνω μια κλωτσιά στον άνθρωπο και τον πάω κάτω εκεί από όπου μου ήρθε, στη λάσπη πάλι. Αν αυτός ο άνθρωπος πάρει το θαύμα αυτό που εγώ μπορούσα να κάνω, δεν μπορώ, λέω, να μπορούσα να κάνω. Αν και έχω την εντύπωση μπορώ, γιατί όλοι μπορούμε. Και σιγά μην δεν κάνουμε, πάντα γίνονται θαύματα, απλώς δεν τα καταλαβαίνουμε. Ίσως και ένα αγκαλιάσμα ακόμα, να σώσει κάποιον άνθρωπο, ούτε αυτός θα το καταλάβει, ούτε ο άλλος που τον αγκαλιάσει. Ποιος το λέει αυτό, κανείς. Σωστό. Τέλος πάντων, άντε φεύγουμε από εκεί. Γίνεται λοιπόν αυτό το θαύμα και αυτός γίνεται καλά. Φεύγει, πάει πίσω και συνεχίζει την ίδια ζωή του. Και τι έγινε τώρα. Αυτός έμεινε εκεί που ήταν. Ξέρει ότι αν θα ξαναρρωστήσει θα ξαναπάει για ένα άλλο θαύμα. Δεν σκέφτεται όμως τι σημαίνει ασθένεια. Τι σημαίνει μπορώ να γίνω καλά, γιατί αρρώστησα, μήπως φταίει ο τρόπος ζωής, τι κάνω και αρρωσταίνω, μα γιατί, τίποτα, αυτό δεν υπάρχει. Και αυτό το σύστημα δεν το θέλει βέβαια, θέλει να είναι έτσι. Οι άνθρωποι να κοιμούνται βέβαια, μια χαρά, βολεύεται. Υπάρχουν μερίδες, ας πούμε κοινωνικές, που βολεύονται πάρα πολύ από μια τέτοια άγνοια. Γιατί δεν δασκόμαστε στο σχολείο τι πρέπει να τρώμε. Για ποιο λόγο, 6 χρόνια να πάνε χαμένα. 6 χρόνια το μικρό παιδί να μην ξέρει να τρώει. Δηλαδή δεν είναι ντροπή αυτό να λες ζω σε μια κοινωνία. Εδώ συμφωνώ απόλυτα και βέβαια θα σε διορθώσω χαριτωμένα να σου πω ότι το σχολείο μας διδάσκει πώς να τρώμε, απλά όχι όπως θα έπρεπε. Είδες, πάλι εδώ εκπαιδευόμαστε εντεχνά να μην έχουμε ιδέα. Αυτό. Και αυτά που λέμε τώρα είναι τα πολύ εύκολα να γίνονται. Αλλά πάμε τώρα λίγο αλλού. Πάμε λίγο έτσι, λίγο πιο βαθιά και λίγο σε μια άλλη εποχή, ας πούμε, που δεν είναι και τόσο μακριά. Έτσι νομίζω ότι είναι. Αν διαβάσεις, ψάξτε το αυτό. Το Ευαγγέλιο κατά Θωμά. Κατά Θωμά, πρόσεξε. Ναι. Είναι το μόνο αληθινό, το οποίο βρέθηκε στη δεκαετία του 40, 1940 δηλαδή, στην Αίγυπτο και σε μια σπηλιά μαζί με άλλα ωραία ιερά χειρόγραφα. Αμέσως το εξετάσαμε, είδαν είναι πραγματικά από το χέρι του Θωμά. Πραγματικότατα. Δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει αμφιβολία περί τούτου. Η Εκκλησία δεν το δέχτηκε αυτό. Γιατί δεν το δέχτηκε, αφού φανάρει. Γιατί δεν μπορεί να το βάλει χέρι. Αυτό πάει. Βρέθηκε τώρα. Τα άλλα είναι από τότε. Στα χέρια κάποιων επιτίδιων, ας πούμε. Και μπήκε το χέρι, έγραψε ό,τι ήθελε, αφαίρεσε μερικά, αλλά μπλαλούλα και περνάνε τώρα αυτά. Δεν μπορούν να τα αφαιρέσουν όλα, αλλά ξεφύγανε. Κάποιες αλήθειες, ας πούμε, ξεφύγανε που λέει και ο Λουκάς και ο Ιωάννης και όλοι. Αλλά εδώ ο Θωμάς λέει άλλα τώρα, δίνει ένα Ιησού που είναι εντελώς διαφορετικός. Και λέει, νομίζουν όλοι, λέει, πως ήρθαν να σώσουν τον κόσμο. Και κάνουν λάθος, ήρθαν να το βάλω φωτιά. Και θα μείνω εδώ μέχρι να καεί. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα τώρα. Αυτό είναι ολόκληρη η ζωή μας. Εκεί πατάει η ζωή μας. Όλη η ζωή μας εκεί πάνω μπορεί να σταθεί. Άνετα. Πώς θα σου έρθουν καλά, άνθρωπέ μου, όταν είσαι ίδιος. Πώς θα σου έρθουν όλα καλά όταν πέρυσι δεν σου ήρθανε καλά. Γιατί. Γιατί ήταν έτσι τα πράγματα. Και πρόπερσι. Πώς θα σου έρθουν καλά αν δεν αλλάξεις εσύ από μέσα. Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Δεν θα γίνει. Και παρασέρνεις κι άλλους που δεν θα έχουν την ίδια άσχημη μοίρα, ας πούμε. Λοιπόν, διάβασε το αυτό. Το Θωμά, λοιπόν. Το Θωμά. Ίσως μην χρειάζεται να διαβάσει τίποτα άλλο. Κάνει ένα σύστημα, ούτε γιόγκικο, ούτε τίποτα. Μόνο αυτό. Τα λέει όλα. Στείνει τη ζωή όπως έπρεπε να είναι. Όλα. Δεν χρειάζεται να παρακολουθήσει κάτι άλλο. Όλα. Πώς θα φύγουν τα δεινά του κόσμου, όταν ο κόσμος είναι πάντα έτσι. Μα δεν γίνεται. Είναι παράλογο αυτό το πράγμα. Άρα μιλάει για αλλαγή από ό,τι καταλαβαίνω. Η διδασκαλία του Ιησού, να το πω αλλιώς, όλα τα συστήματα εδώ, οι οργανώσεις, η εκκλησία, όλα αυτά, οι θρησκείες, τι μιλάνε για έναν καλύτερο άνθρωπο. Μπράβο. Ο Ιησούς δεν μιλάει για καλύτερο άνθρωπο, μιλάει για καινούργιο.
Επομένως αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Δηλαδή γκρέμιζε καταρχήν ό,τι είχε στήσει η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μιας που τότε εμφανίστηκε, γι' αυτό την αναφέρω. Η ζωή του συμπίπτει με την κυριαρχία των Ρωμαίων. Συντρίβει δηλαδή, συνθλίβει εντελώς το ρωμαϊκό πολιτισμό και αυτό που εφήρμοζε τότε αυτός ο πολιτισμός, ας πούμε. Καινούριος άνθρωπος, πρόσεξε, γιατί όταν το ρωτάει ο Νικόδημος πώς θα κατακτήσω τη βασιλεία των ουρανών και λέει να ξαναγεννηθείς. Τι εννοεί να ξαναγεννηθείς? Να πάει να γεννηθεί, να πεθάνει και μα δεν γίνεται αυτό. Να ξαναγεννηθείς και όλος δεν κατάλαβε. Συνεχίζει, πώλησον άπαντα. Να τα πουλήσει όλα, με αυτός είχε κάνει μια περιουσία πολύ ωραία. Τι να πουλήσει, τρόμαξε. Πώλησον άπαντα και μετά μόνος με το φόβο και τι. Εδώ είναι. Τι είναι τα πλούτη, είναι η αδυναμία του ανθρώπου. Δεν μπορείς αυτά, χωρίς αυτά τρέμει. Μόνος του, χωρίς πλούτη. Τι θα είναι, τίποτα, τρέμει. Ο Ιησούς δεν ήταν τυχαίο πρόσωπο, καθόλου. Ήτανε, τι τυχαίο. Τα λόγια ήταν φωτιά. Ο Βούδας ήταν πιο, ας πούμε, δεν είχε φωτιά στα λόγια του. Είχε βρει και το δέντρο της γνώσης εκεί και από κάτω. Δεν έβγαινε καθόλου στην Ανατολή, δεν ψήνανε τους ζωντανούς στη φωτιά. Ναι. Θα ρίξω όμως ότι ο Βούδας και τουλάχιστον έχοντας μη μεγάλη γνώση ούτε για τον Βούδα ούτε για τον Ιησού, έχω μια μικρή προς το παρόν. Θα ρίξω ότι ο Βούδας ζούσε σε μια πιθανόν ελαφρώς πιο υγιή κοινωνία, υγιή πολιτισμό, ή θα ρίξω ότι ο Ιησούς είδε λίγο κάποια πράγματα που δεν είχαν να κάνουν πολιτισμό, απλά τα είδε αυτός μόνος του σαν προσωπικότητα και μίλησε όλη την αλήθεια. Γιατί το λέω αυτό ξανά παρένθεση, γιατί βλέπω τη σήμερη ημέρα πολλούς ανθρώπους να λένε μισές αλήθειες και άλλους να πάνε full και κατά του συστήματος και κατά όλων. Δηλαδή βλέπω ανθρώπους που έχουν καλή θεωρητικά πρόθεση, αλλά δεν πάνε full επανάσταση, όπως στο είπα. Και άλλοι πάνε, λίγοι πάνε. Θα ρίξω πως οι άνθρωποι που δεν πάνε full επανάσταση, π.χ. είναι λόγω κάποιας κουλτούρας, είναι π.χ. όπως ο Βούδας δεν είχε ανθρώπους να καίγονται σφωτιά, ή θα ρίξω πως φοβόταν? Όχι, ήταν έτσι η ανατολική, η κοινωνία εκείνη της Ανατολής. Δηλαδή, ο Βούδας μπορεί να μην είπε λόγια φωτιά, αλλά όμως μόνο και μόνο που είπε πως δεν υπάρχει Θεός, αν ζούσε στη Δύση, γιατί ο Ιησούς στη Δύση έζησε, Δύση ήταν εκεί πέρα, όχι να τον καίγανε, έπρεπε να τον κομματιάσουν πρώτα και μετά να τον κάψουν κιόλας. Όλα μαζί τα κομμάτια σε μια κατσαρόλα και να εξαφανιστεί εντελώς. Αλλά ούτε που τον ενοχλήσανε. Δεν υπάρχει Θεός, λέει. Ο Βουδισμός είναι αθεϊστική θρησκεία. Με την έννοια αυτή, τη γνωστή. Ο Θεός ως πρόσωπο κτλ. Ο Βούδας που είπε αυτό, για μένα δεν υπάρχει ο θρησκευόμενος άνθρωπος από αυτό, παρότι είπε αυτό το πράγμα. Άλλο εννοεί ο άνθρωπος και τέλος πάντων, δεν θα τελειώσουμε ποτέ άμα μπούμε και σε αυτά. Ήταν αλλιώς η Δύση, είχε μια, να το πω, δεν είχε όμως η Ανατολή, συγγνώμη, δεν είχε κοινωνική ελευθερία. Δηλαδή και τώρα στην Ινδία πας έξω και αρχίζεις να φιλιέσαι, να φιλιέται άντρας με γυναίκα, δεν περάσει καλά. Ειδικά αν μένει και σε καμιά κομμόπολη, ας πούμε, ναι, το θεωρούν μεγάλη προσβολή αυτό. Ακόμη και σήμερα ενώ και από τη δεκαετία του 80 και 90 που παρακολουθούσαν όλο αυτό, ο άντρας δεν παίζει ούτε με τα μικρά παιδιά, ο πατέρας. Στο σπίτι όταν είναι άλλοι, θείοι, παππούδες. Ναι, γιατί άμα παίζει με τα μικρά παιδιά, συσχετίζεται ερωτικά με τη γυναίκα. Τι λες τώρα? Ναι. Είναι πολύ οπισθοδρομική αυτή η θέση τους. Όμως λες ότι δεν υπάρχει Θεός και δεν νοιάζει κανένας τίποτα. Εδώ το αντίθετο. Θα ρίξω. Με τρώει πάντα η περιέργεια, γιατί είπες τώρα κάτι πολύ όμορφο που δεν το ήξερα. Και θέλω να σε ρωτήσω πάλι τη δικιά σου προσωπική οπτική σε αυτό το θέμα. Αν οι Ινδοί, ας πούμε, το κάνουν αυτό, υπάρχουν πολιτισμοί, λένε πολύ, ας πούμε, κάποια στερεότυπα. Π.χ. οι Ιταλοί είναι λίγο πιο έτσι, καταπιάνονται, αγκαλιάζονται πιο πολύ, φιλιούνται κτλ. Πολύ πιο άνετα να πάει ένα ζευγάρι να φιληθεί, π.χ. δημόσια στην Ιταλία θεωρητικά. Και ενώ στην Ινδία δεν γίνεται, αλλά στην Ιταλία είναι πάρα πολύ θρήσκοι δογματικά, π.χ. Αλλά τώρα έπαιζε στην Ινδία δεν είναι. Και αναρωτιέμαι, υπερκαλύπτει το ένα το άλλο.
υπάρχει μια σχέση μεταξύ των συμπεριφορών των ανθρώπων, δηλαδή η ανάγκη για τον Θεό, μήπως τους δίνει την ελευθερία στο μυαλό τους ότι μπορούν να πράξουν κάτω από έναν πατέρα ή μια μητέρα και να πράξουν όπως αυτοί θελήσουν, ή μήπως, δηλαδή θέλω να πω, μήπως οι Ινδοί εν τέλει δεν έχουν αυτή την έννοια του Θεού και οι Ασιάτες, επειδή οι ίδιοι έχουν αποφασίσει να είναι Θεοί και αυτό ίσως τους δίνει ωριμότητα και ίσως παραπάνω αυστηρότητα σε αυτό που κάνουν. Ίσως καμιά φορά υπερβάλλουν αυτόν για να κρατήσουν τις δομές της κοινωνίας. Γιατί ξέρεις, μου είπες πριν και η θρησκεία είναι πολιτική και αυτό έχει δίκιο. Πολλές χώρες είναι. Ωραία. Οι δύο θρησκείες, οι πρώτες δύο θρησκείες στον πλανήτη είναι ο Εβραϊσμός, ο Ιουδαϊσμός δηλαδή, και ο Ινδουισμός. Από τον Εβραϊσμό προήλθαν ο Χριστιανισμός και ο Μωαμεθανισμός. Και από τον Ινδουισμό προήλθε ο Βουδισμός και ο Ζαϊνισμός. Του Μαχαβίρα, οι Ζαϊνιστές, που είναι λίγοι, είναι μερικές χιλιάδες. Ωραία. Οι τρεις πρώτες θρησκείες, η μήτρα που είναι ο Εβραϊσμός, γι' αυτό και αυτοί λένε πως είναι η εκλεκτή του Θεού, ναι, εκλεκτή του Θεού, τέλος πάντων, μαζί με τις άλλες δύο, οι τρεις δηλαδή οι πρώτες αυτές, έχουν το Θεό εκτός, έξω. Ο Θεός ύπταται, παντού, βρίσκεται παντού, είναι πανάγατος και παντοδύναμος και πάει παντού. Εκτός όμως, ο Ινδουισμός θεωρεί ότι είμαστε Θεοί. Είναι μέσα ο Θεός. Μέσα σου, άρα είσαι Θεός. Αυτό πρεσβεύει ο Ινδουισμός. Το Κρίσνα δηλαδή. Ο Βουδισμός τώρα δεν έχει Θεό και ο Ζαϊνισμός επίσης δεν έχει Θεό. Ο Μαχαβίρα και ο Βούδας δεν πιστεύουν στην ύπαρξη του Θεού. Γιατί όμως το λένε αυτό? Είδες, εδώ τώρα οι πιο λαϊκοί άνθρωποι που δεν μπορούν να σκεφτούν, θεωρούν ότι αυτό είναι αμαρτία, ότι ο Θεός ενευριάζει και θα τους τιμωρήσει και δεν θα τους τιμωρήσει. Ο Βούδας πέθανε στα 90 και τόσο και ο Μαχαβίρα το ίδιο. Και κάνανε μια χαρά. Οι άνθρωποι κατακτήσαν αυτό που μπορούσαν να κατακτήσουν όσον αφορά τον πλανήτη τέλος πάντων. Γιατί ο Ιησούς πήρε περισσότερους, δεν πήρε. Είδες, γιατί δεν πήρε? Όλα αυτά είναι γεγονότα μπροστά. Τι θα φοβόμαστε να τα μελετήσουμε? Αφού υπάρχουν αυτά. Να μην τα σκαλίζουμε, γιατί? Γιατί να μην τα σκαλίζουμε? Αυτά είναι για σκάλισμα. Ο ίδιος ο Ιησούς είπε: μελετήστε τις γραφές, ψάξτε, ερευνήστε. Χτύπα και θα σε ανοίξουν. Ζήτα και θα δοθεί. Θα σου δοθεί. Κι άλλο. Τα είπε μόνος του. Όμως, έχει σχέση με τον Ινδουισμό. Πρόσεχε μερικά λόγια του. Μπορείτε να κάνετε αυτά που κάνουν και ακόμη περισσότερα. Άμα πάμε τώρα πιο πίσω, λέει. Πίσω είναι Κοινή Διαθήκη και. Όχι, όχι. Πιο πίσω από αυτό που είπε. Είπε στην αρχή ότι εγώ είμαι ο Υιός του Θεού. Άκου τώρα. Κομπιάζω γιατί σκέφτομαι κιόλας. Να μην μου ξεφύγει κάποια από τις πολύτιμες λέξεις που είπε. Είμαι Υιός του Θεού, αλλά εγώ και ο πατέρας μου είμαστε ένα. Αυτό είναι μεγάλη βρυσιά για τον εβραϊκό κόσμο. Σαν να λέει εγώ Θεός, ας πούμε. Ακριβώς. Αλλά εννοούσε ότι εγώ τολμάω και το λέω άνθρωποι, διότι είμαι άνθρωπος. Πες το κι εσείς να τελειώνει η ιστορία. Γι' αυτό είπε μετά, μπορείτε να κάνετε αυτά που κάνουν. Δεν καταλαβαίνω. Μπορείτε να κάνετε αυτά που κάνουν και ακόμα περισσότερα. Ακόμα περισσότερα, πρόσεξε. Που τώρα αυτό είναι βρυσιά για τους σημερινούς. Αν το πεις αυτό στους παπάδες, ας πούμε, εδώ, θα πούνε δεν τρέπεσαι που λες. Γιατί αφού το είπε. Ποιο θα έχω δάσκαλο? Θα έχω δάσκαλο μετά από τον Ιησού? Δεν θα έχω τον Ιησού? Εγώ αυτό δεν διδάσκω στα παιδιά. Πάτε στους μαθητές μου. Πάτε στην πηγή. Μην πάτε παραπέρα. Παραπέρα το ποτάμι αρχίζει και βρωμίζει. Στην πηγή είναι πάντα καθαρό. Βγαίνει μέσα από τη γη. Τα φίλτρα, το χώμα, όλα αυτά. Τα πετρώματα που περνάει. Έχει πολύτιμα μεταλλικά άλατα, έχει ιχνοστοιχεία. Τι ωραία. Μετά βρωμίζει. Άρα πού θα πάτε? Έχετε αφαιθεί? Τώρα θα μου πεις και τι έγινε. Άντε έχουμε αφαιθεί και πιστεύουμε. Και μήπως και τι έγινε. Αλλάζει κάτι. Δεν παθαίνει τίποτα ο άνθρωπος, πραγματικά. Όμως θα παίρναμε λίγο διαφορετικό δρόμο. Δηλαδή τώρα είμαστε πολύ ανταγωνιστικοί όλοι. Η κοινωνία βασίζεται στον ανταγωνισμό και πάει αυτό το αγαπάτε αλλήλους, πάει περίπατο.
Δεν ισχύει ούτε τόσο δηλαδή. Βρίσκουμε ευκαιρία μερικές φορές και να λέμε και να δώσουμε και κανένα ρούχο εκεί και δίνουμε και ελεημοσύνη. Ο Ιησούς είπε, άμα δίνεις ελεημοσύνη, αμαρτάνεις. Αμαρτάνεις. Και αν προσεύχεσαι, αμαρτάνεις ακόμη περισσότερο. Γιατί? Μα δεν είσαι έτοιμος άνθρωπο να προσευχηθείς. Πώς θα προσευχηθείς? Διδάχθηκες ποτέ κάτι τέτοιο? Έτσι πως νιώθεις σήμερα εδώ, σε αυτό το γίγνεσθε εδώ, πώς θα προσευχηθείς? Δεν γίνεται. Θα είναι η προσευχή σου ζητιανιά. Καταλήγουν οι άνθρωποι να ζητάνε ένα θαύμα που είπες. Ακριβώς. Είδες τώρα, άμα λέει προσεύχεσαι, αμαρτάνεις. Δηλαδή, ο άλλος τώρα γκρεμίζει όλο το χριστιανικό πολιτισμό, να το πω έτσι. Όλοι βασίζονται στην προσευχή. Η Εκκλησία από το πριν αυτό κάτι, προσευχέσαι λέει μέσα εκεί πέρα. Άρα, θέλει να πει ότι πώς θα είσαι έτσι, μάλλον αν μείνεις έτσι, πώς θα προσευχηθείς? Πρέπει να αλλάξεις, η προσευχή δεν πιάνει αλλιώς. Γιατί η προσευχή τώρα, μη φανταστούν ότι πάει, θα αλλάξει το νου του Θεού, αν είναι δυνατόν. Αλλάζει το δικό σου νου. Αυτός είναι ο σκοπός της προσευχής. Και άμα το δεις και αλλιώς, Δημήτρη, είναι και υπεροπτικό να σκεφτείς ότι αλλάζεις. Πώς τολμάς, άμα πιστεύεις αυτό το δόγμα, δηλαδή αν πιστεύεις αυτή την ταμπέλα, με ποια έννοια θα ρεις πως ο υπέρτατος, παντοδύναμος, εκτός από σένα Θεός που είναι πάνω, κατά απέτηση θα σου κάνει ένα θαύμα έτσι να σε σώσει? Είδες τώρα. Δεν είναι λίγο παράδοξο και αυτό? Πώς δεν είναι? Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι είσαι τόσο δυνατός, γιατί δεν πιστεύεις ότι είσαι ο Θεός? Είναι Ναι, περίεργο. να τελειώνεις το ίδιο. Τελειώνεις τώρα. Γι' αυτό είναι μπορούμε να κάνετε αυτά που κάνουμε και ακόμα περισσότερο. Αυτό είναι πολύ σοφό το. Ναι. Θυμάμαι. Και λέει, κάποιος μετά είπε, λέει, αυτό το είπε λέει στους μαθητές τους Αποστόλους. Γιατί υπάρχει καμιά διαφορά? Και καλά, αυτή ήταν η επίλεκτη, ας πούμε. Ναι. Όχι, οι άλλοι δεν μπορούν, μόνο αυτοί μπορούν. Πάρε το λέω, πήγαινε παρακάτω, γιατί δεν είσαι πολύ διαβασμένος. Πήγαινε παρακάτω μετά τι τους είπε. Θυμάσαι, όταν τους έδωσε την ευχή και θα φεύγανε πια, θα είστε, άκου συμβουλή, θα είστε λιχνάρι πάνω από τον κάδο, όχι από κάτω, στημένα πάνω στον κάδο, ώστε οι άλλοι που σας ακούνε να πιστέψουν ότι μπορούν να κάνουν αυτά που κάνετε εσείς. Αυτός είναι δάσκαλος, πραγματικός, με κεφαλαίο, μάλλον διδάσκαλος και με κεφαλαίο το δέλτα. Αυτός είναι. Αυτός, ναι, βέβαια. Και ο Βούδας δεν έκρυψε ποτέ κάτι. Είπε πολύ σπουδαίες αλήθειες. Πάρα πολύ σπουδαίες αλήθειες. Και ο Μαχαβήρα, αυτή ήταν, τι να πω. Ναι. Τι να πω, είναι... Ήρθε η ώρα σου. Γέννηκε η ώρα όπως το παρόν. Κρίμα γιατί είχαμε μπει τώρα σε συζήτηση, πνοτίστηκα. Είχα μπει σε ένα τέτοιο mode, τώρα σκεφτόμουν εκεί τον Ιησού και τα διδάματα. Επομένως, θα κάνουμε μέρος 2 κάποια στιγμή. Θα κάνουμε κάποια στιγμή. Ναι, ευχαρίστως. Έτσι έγινε την πρόσκληση με τα υπέροχα ζωήφια. Και εδώ να πω live on camera ότι ο Δημήτρης μου είπε μόλις ήρθα κάτι πολύ ενδιαφέρον, ότι τα ζώα είναι δάσκαλοι μας. Το οποίο πρέπει να είναι τεράστια αλήθεια. Γιατί και ο Ιησούς δεν είχε πει για τα παιδιά κάτι παρόμοιο. Βέβαια, είδες πως με τα παιδιά ήθελε να συναστρέφεται. Ναι. Γι' αυτό είπε, θα γίνετε λες σαν τα μικρά παιδιά για να κατακτήσετε τη βασιλεία των ουρανών. Σαν τα μικρά παιδιά. Όχι μικρά παιδιά, αλλά το σαν που έβαλε έχει σημασία. Σαν τα μικρά παιδιά. Δηλαδή να έχετε την σοφία και την εμπειρία του μεγάλου, αλλά να έχετε τον αυθορμητισμό και την αγαθότητα του μικρού. Αυτό. Πολύ σπουδαία μαθήματα. Σπουδαία μαθήματα. Άμα τα πιάσει και τα δεις όπως είναι. Αυτά. Να το ξανακάνουμε, Κώστα. Ναι, δεν το ξανακάνουμε. Ήταν νομίζω ωραίο, χρήσιμο. Τώρα να πω ποιος θέλει να γράψει σχόλια κτλ. Αν το δει κάποιος κάποτε το 2030 αυτό το βίντεο. Ας ελπίσουμε ότι η κοινωνία τότε δεν θα είναι ακόμα χειρότερα. Και τουλάχιστον θα έχουμε πάει 2 βήματα παρά, όπως είπε ο Θωμάς, όπως εσύ. Πρέπει να κάψουμε κάποια πράγματα. Ναι. Αυτά. Ωραία, λοιπόν. Πάω να κλείσω.
Ήταν ωραία. Παραγωγική συνάντησή μας.